Πού είναι η μπάλα ρε? Η μπάλα πού είναι? Εκεί είναι. Όχι εκεί, άλλο εκεί. Μέχρι να φτάσει όμως. Μέχρι να φτάσει. Καλά, είσαι και μερικά άλλο τώρα, πρέπει να το κάνουμε έτσι. Άμενα πάω κενό. Κάλε. Θα βγάζω το βίντεο. Τραβάει, κάτω να κάνουμε διαμαντήρια. Φαίνεται κάτι κόκκινο. Άτασε ρε. Αυτό το κόκκινο είναι. Para, porque no. Yo vivo hoy, no miro para atrás. Pero piensa que es muy importante. Y bueno, para adelante. Vamos, giro ρε. Cuidado con este. Πλέον με ένα τηλέφωνο καλείς MC σαν πάρτι animal. Ο Σόμις με τα αφήνουμε φωνικό σαν το Hannibal. Για το εις που δεν ξέρουν τις παρές μαχώνουν ραπ. Κλείς τους το στόμα. Να μην μιλάνε και μας τα πρίζουνε γαμό το τι γουστά.
χάρης. Έχεις γίνει σπαστικός, μα παίρνεις πουλο σαν το χάρης. Απ' τον μπάτσον την μεγάλη σχολή, κόφτον το μαλάκα. Αφού και μπάτλ να στηθεί θα το στείλουμε τα κατάκα. Στον Αχύρι, στο Καρμύρι, στο μικρόφωνο χώνει. Μάλλον νομίζει πως το κάνει αφού μας τα πόρνη. Μετά τον είδα σαν ζητιάνο κι ήθελε να πληρωθεί. Κι ας μην αξίζει δραχμή. Και έτσι κατέληξε το σκηνικό να μοιάζει με ζούγκλα. Να ακούμε τραξ με μηδεράς και στο ρεφρέν μια κούκλα. Μήπως και σώσει το κομμάτι με τα μπούτια και τον κόλλο της. Πιάσει χάδρυγα τη σκηνή και το ρόλο της. Ξέρεις το πως μιλάμε ευθέως κι ανοιχτά. Κι ας μην τα κονομάμε, πάλι τα αφήνουμε απλά πάνω στα κεφάλια των MC's της σκηνής που πάντα χώνουν χαλιά. Κι αν θες ακού να δεις. Αντικρίζοντας κάθε κομμάτι σου να μένει ίδιο. Πάτω το κεφάλι μου να μην δω τον ανίδιο εαυτό σου που πάλι μιλάς για το εγώ σου. Τι έκανες, πως το έκανες, γαμώ το συγκεντρό σου. Ακού να δεις πως έχουνε τα πράγματα ρε βλάκα. Έβγαλες κομμάτι μαζί σου όλοι σπάνε πλάκα. Αντικειμενικά το επίπεδο σου είναι της πούτσας. Κάποιοι θα σε χαρακτηρίζανε ο γιος της μούτζας. Εσύ και η παρέα σου γαμάτο όλη την πλάση. Συνεχώς φωνάζετε κάποιον να δει να σας τα κλάσει. Να ένας λόγος που battle παντάρες θα γράφουμε. Τον κάθε άσχετο απ' τη σκηνή θα διαγράφουμε. Έχουμε όρεξη και τίποτα ρε δεν μας νοιάζει. Το αποτέλεσμα που παίρνετε ναι σας τρομάζει. Ξεφύγετε απ' τα λόγια, χαθείτε μέσα στις πράξεις. Κι αν το καταλάβεις τότε έλα να μας ψάξεις. Ξέρεις το πως μιλάμε ευθέως κι ανοιχτά. Κι ας μην τα κονομάμε, πάλι τα αφήνουμε απλά πάνω στα κεφάλια των MC's της σκηνής που πάντα χώνουν χαλιά. Κι αν θες ακού να δεις. Ξέρεις το πως μιλάμε ευθέως κι